Ο Άγιος Μάρκος Ευγενικός στην τελευταία φράση που μας είπατε, στην τελευταία επιστολή, λέει «Μη συμφορένει ή συλλειτουργήν». Ούτε να συμφορέσουν, ούτε να συλλειτουργήσουν. Και να μην έρχονται λοιπόν κάποιοι και να μας λένε ότι συμπροσευχή είναι μόνο το να συλλειτουργήσεις ή το πρόβλημα θα είναι μόνο όταν θα συλλειτουργήσουν οι Ορθόδοξοι με τους παπικούς ή τους άλλους, και το συμφορένει, δηλαδή το να παίρνουν μέρος σε ακολουθίες και να συμπροσεύχονται, είναι φάμαρτο. Είναι φάμαρτο και βάζει στην ίδια βάση αυτούς οι οποίοι κοινωνούν με τους αιρετικούς, είτε λειτουργούν είτε συμπροσεύχονται. Και δεν είναι μόνο εδώ θέση. Το άλλο που θα ήθελα να πω είναι ότι αυτά ο πατήρ Θεόδωρος τα γνωρίζει επί δεκαετίες, και εγώ θυμάμαι τουλάχιστον από 15 χρόνια που βάσει αυτών των πραγμάτων τα οποία μου έλεγε και τα οποία συζητούσαμε, το έλεγε πάντοτε. Δεν θέλω να πεθάνω σε κοινωνία με αυτούς τους ανθρώπους. Αφού είναι αμετανόητα, αφού δεν αλλάζουν σε τίποτε. Δεν θέλω να πεθάνω σε κοινωνία με αυτούς. Πρέπει να διαχωριστούμε κάποτε από αυτούς. Όπως και έγινε, δόξα τω Θεώ. Και το πολύ σημαντικό για μένα βέβαια, γιατί αυτόν τον καιρό προέκυψε κάποια ανάγκη και μαζεύω στοιχεία για την αποτύχηση, όχι μόνο με βάση τον 15ο κανόνα της Πρωτοδευτέρας, αλλά και με βάση άλλα στοιχεία. Προσέξτε ποιο είναι το θέμα. Ο 15ος κανόνας της Πρωτοδευτέρας, που έχει πολύ μεγάλο κύρος, δεν έχει ίσως τόσο κύρος ακόμη ώστε να καταργήσει τον 31ο Αποστολικό κανόνα, ο οποίος προβλέπει και για πολύ περισσότερες αιτίες την αποτύχηση. Πάντως έχει μεγάλο κύρος, γιατί αν αναγνωριστεί η 8η Οικουμενική Σύνοδος, η Πρωτοδευτέρα θα πάει μαζί της, θεωρούνται μία σύνοδος, το 879, οπότε ο 15ος γίνεται κανόνας Οικουμενικής Συνόδου. Την αναγνώρισα, Πάτερ, στο Κολυμπάρι. Περίπου, ναι, μπροστά, εισαγωγικά. Ήδη και την αναγνώρισα. Και ο 15ος Πρωτοδευτέρας επιτρέπει να αποτυχιστείς μόνο από όποιον ο ίδιος έτσι φανερά γυμνεί κεφαλή επ' εκκλησίες δημοσίως κηρύττει αίρεση. Αλλά τι βλέπουμε σήμερα? Βλέπουμε ότι οι Κωνσταντινουπολίτες, και σε άλλες περιπτώσεις και εδώ, δεν αποτυχίζονται μόνο από αυτούς οι οποίοι κηρύσσουν η ίδια αίρεση γυμνή κεφαλή, αλλά και από αυτούς οι οποίοι είναι σε κοινωνία με αυτούς. Αυτοί οι ενορίτες οι οποίοι δεν πήγαν στον παπά και δεν του φέραν λειτουργίες που μας είπε τη δίκη ο πατήρ Θεόδωρος, όχι γιατί ο ίδιος κήρυξε αίρεση, αλλά γιατί παρευρέθη στην λιτανία για την ενθρόνηση του οικουμενιστή λατινίζοντος νέου Πατριάρχη Μητροφάνους. Είναι μοναδικό περιστατικό αυτό? Όχι, δεν είναι μοναδικό. Ο Ιωσήφ ο Βριένιος στις αρχές του 15ου αιώνα, πριν πέσει η Κωνσταντινούπολη, λέει ότι δεν θα ενωθεί η Εκκλησία Κωνσταντινούπολεως με τους Κυπρίους που ήθελαν να ενωθούν. Οι άνθρωποι είχαν ορθόδοξο φρόνημα. Δεν είχαν ενωθεί με τους Λατίνους. Λόγω της λατινικής καταπιέσεως στην Κύπρο ήσαν σε μερική κοινωνία, συμπροσεύχονταν με τους Λατίνους, αναγνώριζαν τον Πάπα ως επίσκοπο κτλ. Δεν τον μνημόνευαν όμως. Και δεν είχαν πλήρη, δεν είχαν λειτουργική κοινωνία, δεν μετελάμβαναν μαζί, ξεχωριστά μετελάμβαναν. Και παρά τα αυτά δεν δέχτηκε την ένωση Κωνσταντινούπολη με αυτούς. Αυτοί δεν ήταν λατινίζοντες, δεν ήταν οικουμενιστές τα λέγαμε, ήταν αυτοί οι οποίοι αναγκάζονταν να είναι σε κοινωνία με αυτούς. Και λέει ο Ιωσήφ ο Βριένιος, αν συμφορένουν με Λατίνους, να μην έχετε κοινωνία με αυτούς. Αν κάποιος βάζει άμφη και κάνει συμπροσευχή με αυτούς, μην έχετε κοινωνία με αυτούς. Και δεν είχε Κωνσταντινούπολη κοινωνία με αυτούς. 200 χρόνια νωρίτερα, ο Πατριάρχης Γερμανός ο δεύτερος της Κωνσταντινουπόλεως λέει τα ίδια πράγματα πάλι για το κυπριακό θέμα. Μην παίρνετε την ευλογία των ιερέων οι οποίοι συμφορένουν με τους Λατίνους, γιατί αλλιώς την ομοίαν αυτής υφέξετε κόλαση. Αν πας λοιπόν εσύ και παίρνεις ευχή επειδή δεν έχεις αποτυχιστεί από αυτόν ο οποίος συμπροσεύχεται με Λατίνους, θα έχεις την ίδια με αυτόν κόλαση. Συνεπώς η Εκκλησία εφάρμοσε και αυστηρότερα μέτρα και αυστηρότερες πρακτικές από τον 15ο κανόνα της Πρωτοδευτέρας. Ο ίδιος ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, στο τέλος της ανταπάντησης της δεύτερης προς τον Πατριάρχη Ιωάννη Καλέκα, ο οποίος Καλέκας δεν ήταν ούτε αιρετικός, ούτε φανερά υπερασπιζόταν την αίρεση, αλλά την υποστήριζε πώς? Προσπαθούσε να αλλοιώσει και να παρουσιάσει αλλοιωμένες τις αποφάσεις της Ησυχαστικής Συνόδου του 1341. Δηλαδή, υπονόμευε την Ορθόδοξη αντίδραση μεταθέτοντας αλλού το πράγμα. Σου λέει, δεν καταδικάστηκε ο Βαρλάμ για τα θεολογικά θέματα, καταδικάστηκε για διαδικαστικά θέματα και για θέματα κανόνων. Αυτήν την αλλίωση την θεωρούσε αίρεση ο Άγιος Παλαμάς και είπε ότι δεν μπορεί να είναι Ορθόδοξος όποιος δεν έχει αποχωριστεί από τον Πατριάρχη Καλέκα.
Αυτά να τα ακούνε αυτοί οι οποίοι νομίζουν ότι είναι ορθόδοξοι, επειδή οι ίδιοι ορθοδοξούν, αλλά παρά τα αυτά είναι σε κοινωνία με αυτούς οι οποίοι λατινίζουν και οικουμενίζουν. Ευχαριστώ. Πατέρα μου. Καλά, δύσκολο να καταλάβει κανείς. Δηλαδή εγώ λέω ότι δεν επίησα ποτέ κανέναν, ούτε ιερέα ούτε πιστό, να αποτυχιστεί. Δεν επίησα κανέναν. Αλλά από αυτά που λέω δεν καταλαβαίνω τι πρέπει να κάνουν. Όχι, εμείς πρέπει. Εσείς, ναι, οι λαϊκοί. Να διακόψετε την κοινωνία με αυτούς. Να μην εκκλησία. Με όλους. Να πάτε με αυτούς που με τον πατέρα Θεόδωρο. Με κάποιους άλλους, να μην πω τώρα ονόματα. Λοιπόν, αυτή είναι η λύση. Μέχρι τώρα λέγαμε ότι υπάρχουν και κάποιοι κληρικοί ορθοδόξου φρονήματος, οι οποίοι δεν τα δέχονται όλα αυτά, κατ' οικονομίαν να πηγαίνετε και εκεί. Αλλά αυτό δημιουργεί νόθευση και εφησυχασμό. Δηλαδή, πάτε, εγώ γνωρίζω τον τάδε κληρικό, αυτός έχει ορθόδοξο φρόνημα στα λόγια. Η μόνη πράξη που δικαιολογείται από τους κανόνες της Εκκλησίας για μας τους ιερείς, ως αντίδραση, ως αντίσταση, είναι αυτή η αποτύχηση. Και για εσάς τους κληρικούς, για εσάς τους λαϊκούς, να ακολουθείτε τους κληρικούς οι οποίοι αποτυχίζονται και να μην έχετε κοινωνία. Είδατε πώς αντέδρασε στην Κωνσταντινούπολη. Δεν του πήγαν πρόσφορα. Δεν πήγα στην εκκλησία, να μην πηγαίνετε στην εκκλησία. Φανταστείτε σε μια ενορία, στη δική σας ενορία, δεν ξέρω που είστε, φανταστείτε σε δική σας ενορία να υπήρχε τέτοια καθοδήγηση, ώστε να πάει ο παπάς και να βρει τους μισούς ή να βρει το 1/4. Θα πει τι έγινε εδώ. Όταν όμως πηγαίνετε όλοι και έχουν αυτοί τους πιστούς, λένε «Α, ωραία είμαστε, ο κόσμος είναι μαζί μας». Ο κόσμος ο ακατήχητος, ο κόσμος ο ακυροφόρητος δεν ξέρει και πηγαίνει. Αλλά όποιος ξέρει όμως και μαθαίνει, πρέπει μαχαίρι. Ναι, όμως υπάρχουν και κληρικοί, οι οποίοι αντιδρούν. Τι αντιδρούν. Τι αντιδρούν. Αντιδρούν με τα λόγια. Όχι εν λόγης, αλλά εν έργης, είπαμε. Ωραία. Με αυτά τα οποία είπε ο πατήρ Θεόδωρος, ο Άγιος Μάρκος Φιενικός δια του πατρός Θεοδόρου και αυτά που είπα εγώ, δεν κατεργούμε την οικονομία. Η οικονομία μπορεί να εφαρμοστεί, δηλαδή να πηγαίνει κανείς σε παραδοσιακούς ιερείς. Αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι η ακρίβεια, και δεν το αρνηθήκαμε ποτέ αυτό, είναι το να μην έχει κανείς κοινωνία ούτε με αυτούς. Αυτή είναι η ακρίβεια. Εμείς δεν την εφαρμόσαμε, την εφάρμοσαν άλλοι. Εμείς κρίναμε ότι δεν έπρεπε να εφαρμοστεί. Αλλά και η οικονομία έχει κάποια όρια χρονικά. Η κατάσταση χειροτερεύει. Και φυσικά, καθώς η κατάσταση χειροτερεύει, θα πρέπει να λάβουμε και πιο σφοδρά μέτρα, διότι ο εφησυχασμός θα οδηγήσει εκεί που οδηγήσει. Δηλαδή, εφησυχάζουμε και είναι σε κοινωνία τελικά με την αίρεση. Αλλά θέλει κάποια θυσία, έτσι. Δεν μπορείτε να βρείτε παντού αποτυχισμένους ιερείς, ούτε μπορεί κάθε ιερέας να αποτυχιστεί. Τι να κάνουμε, αν κανείς είναι 500 χιλιόμετρα μακριά από οποιαδήποτε αποτύχηση, αναγκαστικά θα κάνει οικονομία. Αλλά εκεί που υπάρχουν αποτυχισμένοι και μπορείτε να πάτε σε αυτούς, εκεί να πηγαίνετε. Δόξα τω Θεώ, εδώ στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν και αλλού υπάρχουν. Λοιπόν, αυτή η οικονομία.